Αυτό είναι. Μπράβο, ρε. Έβγαλες βίντεο πώς Πώς πιάνω. είναι, Τζορτζ? Πού το βάζω. Όπ, τι έγινε. Φέρτο εδώ, φέρτο εδώ. Έλα, Τι έλα. μεγάλο είναι. Σιγά, δεν είναι και πολύ μεγάλο. Ωραίος. 1,5 κιλό, 2. Να σε καλά. Κιλό είναι. Παραπάνω. Α, πετάει. Νερά πετάει τώρα. Λέω εγώ φύγε μη σε πετάξει τίποτα. Θα βαρέσεις τώρα. Τι έπιασε, τι δόλωμα είχες. Μα μόνη μου, ρε, έτρωγε σιγά σιγά. Αυτό μήπως κατά λάθος πιάστηκε και δεν... Ναι. Ούτε καν το τρώγω. Άρα να αποδιγυρίζει το μυαλό, τι είναι αυτό. Μάλλον τώρα τα συγχαίνομαι κιόλας. Για μίσου τελείω. Αλλά ξέρεις πώς να το κάνεις. Αρχίδια ξέρω. Έλα τώρα. Τι είναι αυτό. Εγκέφαλος. Κεφάλι. Για μίσου. Το σκότωσες τώρα. Θα ψοφίσετε, άμα δεν γίνει. Σκάσω κι εγώ. Εντάξει, θα το φάμε ρε φίλε, να μην το φάμε.